Με εντατικούς ρυθμούς συνεχίζονται από τα μεικτά κλιμάκια οι έλεγχοι στα σημεία εισόδου της χώρας εν ώψη της εορταστικής περίοδου του Πάσχα. Από την αρχή του 2024, ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Λευτέρης Αυγενάκης είχε δώσει εντολή να ενταθούν οι έλεγχοι για να προστατευτούν τόσο οι καταναλωτές όσο και τα εγχώρια αγροδιατροφικά προϊόντα από τη μάστιγα των ελληνοποιήσεων. Η αρχή έγινε με ελέγχους στα γαλακτοκομικά, το οποροκυπευτικά, το ελαιόλαδο, το μέλι αλλά και ΠΟΠ προϊόντα, ενώ το τελευταίο διάστημα πραγματοποιούνται και σε κρέας και αυγά. Απομένουν λίγες μέρες μέχρι τη μεγάλη μέρα της Χριστιανοσύνης στην Ανάσταση και θέλω να απευθύνω ένα ξεκάθαρο μήνυμα προς πάσα κατεύθυνση. Κανένας παραγωγός, επαγγελματίας ή μεταποιητής που τηρεί τον νόμο και τους κανόνες δεν έχει τίποτα να φοβηθεί, δήλωσε στο Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων ο κ. Αυγενάκης και πρόσθεσε: Θέλω άπαντες να γνωρίζουν ότι κανένα συμφέρον δεν θα σταθεί εμπόδιο στην προσπάθεια που κάνουμε για την προστασία των ελληνικών προϊόντων. Τα μεικτά κλιμάκια πραγματοποιούν ελέγχους σε σημεία εισόδου της χώρας όπως Τελωνία και συνοριακή σταθμή, στο οδικό δίκτυο, διόδια, λιμάνια, στις κεντρικές αγορές, σε σφαγεία, σε συσκευαστήρια, μεταποιητικές επιχειρήσεις, ψυκτικές αποθήκες στη λιανική και στη βιομηχανία. Σύμφωνα με τα έως τώρα στοιχεία από την 1η Απριλίου έως και την 5η 25 Απριλίου, η Ελλάδα εισήγαγε από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης περί τα 45.000 αμνοερήφια και από αυτά έχουν σφαχτεί και πουληθεί περίπου 12.500. Το διάστημα μεταξύ 18 έως 22 Απριλίου, τα αρμόδια ελεγκτικά κλιμάκια πραγματοποίησαν συνολικά 777 ελέγχους. Διαπιστώθηκαν 15 παραβάσεις, οι οποίες αφορούσαν σε μη έκδοση και κατοχή παραστατικών και κατάσχεση. Όπως αναφέρει από την πλευρά του το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, ο πραγματικός αριθμός των ελέγχων είναι αρκετά μεγαλύτερος, μιας και βρίσκονται σε εξέλιξη. Λόγω φόρτου εργασίας δεν έχουν στείλει όλες οι υπηρεσίες τα στοιχεία των ελέγχων, όπως ΔΑΟΚ Περιφερειακών Ενωτήτων, Ελγοδήμητρα, επισημαίνεται χαρακτηριστικά. Σημειώνεται επίσης ότι οι αρμόδιες αρχές που πραγματοποιούν ελέγχους είτε σε μεικτά κλιμάκια είτε μεμονωμένα με βάση τον προγραμματισμό υπό τον συντονισμό του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης είναι η Γενική Διεύθυνση Κτηνιατρικής του Υπουργείου, ο ΕΦΕ, το Ελγοδήμητρα, η Διυπηρεσιακή Μονάδα Ελέγχου της Αγοράς του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων, η Οικονομική Αστυνομία, η Γενική Διεύθυνση Σώματος Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος, οι Γενικές Διευθύνσεις Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής των Περιφερειών και η Διευθύνση Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής των Περιφερειακών Ενωτήτων, η Ελληνική Αστυνομία, η Γενική Διεύθυνση Φορολογικών Λειτουργιών της ΑΔΕ, μέσω των Υπηρεσιών Ερευνών και Διασφάλισης Δημοσίων Εσόδων, η Διεύθυνση Στρατηγικής Τελωνιακών Ελέγχων και Παραβάσεων της ΑΔΕ, καθώς και η Λιμενική Αστυνομία. Οι έκτακτοι ελέγχοι των μεικτών κλιμακίων, που ξεκίνησαν από τις αρχές του Γενάρη, έχουν ήδη αποδώσει καρπούς. Μέχρι πρόσφατα οι έλεγχοι έγιναν στα γαλακτοκομικά, οπωροκυπευτικά, ελαιόλαδο, μέλι και σε ΠΟΠ προϊόντα. Το τελευταίο διάστημα γίνονται έκτακτοι έλεγχοι και σε κρέας όπως και σε αυγά. Απομένουν λίγες μέρες μέχρι τη μεγάλη μέρα της Χριστιανοσύνης στην Ανάσταση. Θέλω να απευθύνω ένα ξεκάθαρο μήνυμα προς πάσα κατεύθυνση. Κανένας παραγωγός, επαγγελματίας ή μεταποιητής που τηρεί τον νόμο και τους κανόνες δεν έχει να φοβηθεί το παραμικρό. Παράλληλα όμως, θέλω άπαντες να γνωρίζουν ότι κανένα συμφέρον δεν θα σταθεί εμπόδιο στην προσπάθεια που κάνουμε μαζί με τα στελέχη του ΕΦΕΤ, του Ελγοδήμητρα και τη Διεύθυνση Τροφίμων του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης για την προστασία των ελληνικών προϊόντων. Στόχος μας είναι να μπει τάξη στην αγορά και να προστατεύσουμε τους παραγωγούς, τους καταναλωτές και τους έντιμους μεταποιητές. Αυτό πράττουμε και θα συνεχίσουμε να το πράττουμε με απόλυτη συνέπεια.